Τι είναι όμως τα ταρό? Τα ταρό είναι μία τράπουλα από 78 μυστηριακά χαρτιά. Υπάρχουν 22 χαρτιά που αποτελούν τη Μεγάλη Αρκάνα και αντιπροσωπεύουν άτομα τα οποία προσωποποιούν μια συγκεκριμένη ιδιότητα ή ένα αρχέτυπο και 56 χαρτιά της Μικρής Αρκάνα που αντιπροσωπεύουν γεγονότα, ανθρώπους, συμπεριφορές, ιδέες και δραστηριότητες της ζωής μας. Τα ταρό αποτελεί έναν καθρέφτη της ανθρώπινης ψυχής και καθώς συνδέεται με την αλχημία, την ψυχολογία, την αστρολογία, την αριθμολογία, την καμπάλα, το χριστιανικό μυστικισμό, τις ανατολικές φιλοσοφίες και άλλες παραδόσεις, απευθύνεται σε όλους μας. Κάθε χαρτί, μια εικόνα, ένα όνομα και έναν αριθμό. Τα ταρό είναι μια παγκόσμια γλώσσα. Κάθε χαρτί διαθέτει μια εικόνα, ένα όνομα και έναν αριθμό. Αυτά αποτελούν ισχυρά σύμβολα και έχουν συγκεκριμένα νοήματα. Σε ένα επίπεδο υπεραπλοποίησης του, τα ταρό είναι μια παγκόσμια γλώσσα, όπως είπαμε πριν, η οποία μιλά μέσα από μια ποικιλία αρχετυπικών συμβόλων. Η διαδικασία της μάθησης του νοήματος πίσω από αυτά τα σύμβολα και της δικής σας αντίδρασης απέναντί τους σημαίνει ότι μπορείτε να αναγνωρίσετε αυτές τις ιδιότητες και στη δική σας ζωή, να δουλέψετε μαζί τους με θετικό τρόπο και να βελτιώσετε την προσωπική σας εξέλιξη. Τα σύμβολα και τα αρχέτυπα έχουν τεράστια σημασία με πολλά επίπεδα νοημάτων που μας βοηθούν να ανοιγόμαστε στα κρυμμένα βάθη του εαυτού μας, τα οποία μπορεί να έχουμε επιλέξει ασυνείδητα να αρνούμαστε. Αυτή η παγκόσμια γλώσσα καθιστά το ταρό ένα μοναδικό εργαλείο για την αυτογνωσία και τις επιλογές που κάνουμε για το μέλλον μας. Κατανόηση του εαυτού μας και ψυχολογική ανάπτυξη. Το ταρό προσφέρει κατευθείαν ένα άμεσο τρόπο για να κατανοήσετε τους ρυθμούς ή τα διαμορφωμένα πλαίσια με τα οποία λειτουργείτε στη ζωή σας. Κατά ένα μυστηριώδη τρόπο, το ταρό φαίνεται επίσης ότι προβλέπει καταστάσεις ή γεγονότα που πρόκειται να συμβούν. Αυτό μπορεί να οφείλεται στις δικές μας ασυνείδητες αντιδράσεις στην εικονογράφηση του ταρό κατά την ανάγνωσή του. Συχνά αναζητούμε ένα σημάδι για μια απόφασή μας, μια επιβεβαίωση στις αμφιβολίες μας ή την εμπιστοσύνη σε μια σχέση. Φυσικά τα χαρτιά αντανακλούν τις δικές μας κρυφές επιθυμίες, τις πράξεις και τους στόχους μας. Τα ταρό μπορεί να βοηθήσουν στην ανάπτυξη της αυτοσυνείδησής μας, ώστε να κάνουμε συνειδητές επιλογές για το επόμενο στάδιο του προσωπικού ταξιδιού της ζωής μας. Στην πραγματικότητα, το ταρό έχει απόλυτη σχέση με εσάς τους ίδιους. Η κυρία χρήση του ταρό είναι να σας βοηθήσει, να σας καθοδηγήσει και να σας κάνει να αντλείτε από τις ζητητικές πηγές σας, να γνωρίζετε τι είναι αυτό που θέλετε πραγματικά στη ζωή και να ενεργείτε βασισμένοι σε αυτή τη γνώση. Τα χαρτιά αποκαλύπτουν την ενέργεια και την ποιότητα της ψυχικής ατμόσφαιρας που σας περιβάλλει και σας δίνουν βαθιά αντίληψη του εαυτού σας ανά πάσα στιγμή. Το ταρό δεν είναι κάτι τρομακτικό ούτε κάτι κακό, εκτός εάν εκείνος που θα το χρησιμοποιήσει επιδιώξει να λειτουργήσει αρνητικά. Τα ταρό βρίσκεται πέρα από τη δική μας προβολή περί καλού και κακού και αντανακλά μόνο την ενέργεια της στιγμής και εκείνον που το διαβάζει. Η χρησιμοποίηση του ταρό είναι ένας τρόπος για να ανοίξετε τον εαυτό σας, την εσωτερική σοφία και την κρυμμένη γνώση. Εξαιτίας του φόβου της Εκκλησίας για οτιδήποτε παραπέμπει στον αποκρυφισμό, τα ταρό συσχετίστηκε με τις πιο σκοτεινές αποκρυφιστικές τέχνες. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο οι άνθρωποι το φοβούνται. Δυστυχώς, τέτοιοι συλλογισμοί και συσχετισμοί βρίσκονται ακόμη βαθιά χαραγμένοι στην ατομική και συλλογική ψυχή των ανθρώπων. Τα ταρό αποτελούν ένα συμβολικό μονοπάτι πάνω στο οποίο μπορείτε να βαδίσετε οποιαδήποτε στιγμή της ζωής σας και να δείτε την αλήθεια για τον εαυτό σας σαν να κοιτάζετε μέσα σε ένα καθρέφτη. Τα χαρτιά του ταρό είναι απλοί καθρέφτες των παθών, των συναισθημάτων, της ψυχής και της οντότητάς μας. Είναι σαν τις αντανακλάσεις μιας λίμνης, όπου οι εικόνες πάλλονται από ελαφρούς σχηματισμούς.
το ταρό κινείται μαζί σας έτσι ώστε να μπορείτε να συνεργάζεστε με τη ζωή και να μην λειτουργείτε εναντίον της. Μας παρουσιάζει ένα αντικαθρέφτισμα του εαυτού μας τη στιγμή ακριβώς που θα επιλέξουμε να δούμε την εικόνα μας. Όσον αφορά την ιστορία του ταρό, τα 78 χαρτιά της τράπουλας του ταρό αποτελούνται από τη Μεγάλη Αρκάνα και τη Μικρή Αρκάνα, όπως είπαμε πιο πριν, που ουσιαστικά σημαίνουν μεγάλα μυστήρια και μικρά μυστήρια αντίστοιχα. Κανείς δεν γνωρίζει πραγματικά από πού προέρχεται το ταρό. Είναι όμως γνωστό ότι σε αρχαίους χρόνους στην Ινδία και στην Άπο Ανατολή υπήρχαν αριθμημένα χαρτιά μυστικιστικού χαρακτήρα, τα οποία ήλθαν στην Ευρώπη με τους Ναΐτες υπότες κατά τη διάρκεια των σταυροφοριών. Οι περισσότεροι ερευνητές συμφωνούν ότι οι πρώτες τράπουλες του ταρό στην Ευρώπη εμφανίστηκαν κατά τις αρχές του 14ου αιώνα και προήλθαν από το συνδυασμό παλαιών ιταλικών παιγνιόχαρτων των 4 σειρών ή χρωμάτων μαζί με την ομάδα των 22 χαρτιών της Μεγάλης Αρκάνα, των οποίων η προέλευση εξακολουθεί να καλύπτεται από το μύθο και το μυστήριο. Τον 18ο αιώνα, ο Γάλλος γλωσσολόγος, κληρικός, αποκρυφιστής και μασόνος Antoine Court de Gébelin ισχυριζόταν ότι τα 22 χαρτιά της Μεγάλης Αρκάνας αποτελούσαν ένα αρχαίο αιγυπτιακό βιβλίο ή ένα σύνολο πλακών μυστικιστικής σοφίας, πιθανών καταλήπων του βιβλίου του Τότ, Αιγυπτίου θεού των μυστηρίων και της μαγείας. Εκείνος επινόησε μια δική του τράπουλα χρησιμοποιώντας 77 χαρτιά συν τον Μπαλαντέρ για να φτιάξει 78. Η Μεγάλη Αρκάνα περιλάμβανε 3 φορές από 7 χαρτιά συν τον Μπαλαντέρ που αριθμούσε το 0, ενώ καθένα από τα 4 χρώματα της Μικρής Αρκάνα περιελάμβανε 2 φορές από 7 χαρτιά, 10 χαρτιά με σημεία και 4 με φιγούρες. Στον τόμο 8 που εκδόθηκε το 1781 του βιβλίου The Primitive World Analyzed and Compared to the Modern World υπάρχει ένα κεφάλαιο αφιερωμένο στο ταρό που συνοδεύεται από 78 παραστάσεις, οι οποίες αποτέλεσαν τις βάσεις για να δημιουργηθούν πολλές παραδοσιακές τράπουλες σε κατοπινά χρόνια. Οι παραδόσεις και οι παραστάσεις του ταρό συνδέονται επίσης με την ικανότητα μνήμης, ένα σύστημα απομνημόνευσης που έχει εφευρεθεί από τους Έλληνες για να αποτυπώνει εικόνες στο νου για συμβολικούς συνειρμούς. Εν συνεχεία, τα συστήματα απομνημόνευσης κατά την αναγέννηση συνδέθηκαν με μαγικά φυλαχτά και αποκρυφιστικές πρακτικές, καθώς και με μάγους όπως ο Βρετανός αστρολόγος και αποκρυφιστής του 16ου αιώνα John Dee, ο οποίος τα αναβάθμισε ακόμα περισσότερο αφού το σύστημα αυτό το χρησιμοποιούσε για να επικοινωνεί με τους αγγέλους. Κανείς δεν γνωρίζει πραγματικά την προέλευση της λέξης ταρό. Ορισμένοι υποστηρίζουν ότι πρόκειται για παράγωγο του ονόματος του θεού Τότ, που ήταν ο θεός της μαγείας και του λόγου στην αρχαία Αίγυπτο. Άλλοι θεωρούν ότι έχει εβραϊκή προέλευση ή ότι πρόκειται για παραφθορά της λέξης Τορά, που είναι το εβραϊκό βιβλίο των νόμων. Ορισμένοι πάλι ερευνητές πιστεύουν ότι μπορεί να είναι αναγραμματισμός της λατινικής λέξης «ρώτα», που σημαίνει τροχός. Αν και δεν πρόκειται καθαρά για αναγραμματισμό είτε με το ταφ που λείπει είτε με κατοπινή προσθήκη του ταφ, μας δίνουν προσπάθεια πρόσθετα στοιχεία για να βρεθεί απάντηση στο παγκόσμιο γρίφο που κρύβει. Εκτός από τη χρήση του σαν μυστικιστική οδός, το ταρό παλαιά λειτουργούσε και σαν παιχνίδι. Αυτό ήταν γνωστό κατά το Μεσαίωνα ως ταρόκι ή ταρότσι ή ταροτσίνο στα Ιταλικά, ενώ αργότερα ονομάστηκε ατού, trumps, ένα παιχνίδι που παίζεται ακόμα και σήμερα στην Ευρώπη. Τα πρώτα χαρτιά ζωγραφίζονταν με το χέρι. Μία από τις παλαιότερες τράπουλες, γνωστή σαν χαρτιά ταρόκι του Βισκόντι Σφόρζα, ζωγραφίστηκε κατά το μέσο της δεκαετίας του 1440 για το Δούκα του Μιλάνου. Άλλες
πολύ παλιές τράπουλες που αποτελούνταν από 40 χαρτιά με νούμερα και 22 της Μεγάλης Αρκάνα περιλαμβάνουν μία που ανήκε στον Φρανσουά Φίμπα, έναν εξόριστο Ιταλό πρίγκιπα, και την τράπουλα Μαντέγνα που σχεδιάστηκε γύρω στο 1470 με 1485. Αυτά τα πανέμορφα χαρτιά είναι πολύ διαφορετικά από την τράπουλα που χρησιμοποιούμε σήμερα, ενώ υποδείγματά τους εκτίθονται στο Βρετανικό Μουσείο. Μια άλλη γνωστή τράπουλα είναι αυτή της Μασσαλίας, η οποία εμφανίστηκε στο τέλος του 15ου αιώνα. Η τράπουλα αυτή, που χρησιμοποιεί τα 4 χρώματα των 14 χαρτιών συν τη Μεγάλη Αρκάνα, έχει παραμείνει μέχρι τις μέρες μας ως μία από τις πιο δημοφιλείς και ξεχωριστές τράπουλες, καθώς οι παραστάσεις είναι εκθαμβωτικές και αποπνέουν δύναμη. Το 19ο αιώνα σημειώθηκε μια τεράστια αύξηση του ενδιαφέροντος για τον αποκρυφισμό, τη μαγεία και τον εσωτερικό μυστικισμό. Κατά την περίοδο αυτή, το ταρό εξαπλώθηκε από τη θετή του πατρίδα, την Ευρώπη, στη Βόρεια Αμερική και σε άλλα μέρη του κόσμου. Ο Waite, ο Crowley και η Χρυσή Αυγή. Κατά το τέλος του 19ου αιώνα, ο Dr. Arthur Edward Waite δημιούργησε και σχεδίασε τη δική του απαράμιλη και ριζοσπαστική τράπουλα του ταρό, που αργότερα ονομάστηκε η τράπουλα το Rider Waite, με τη βοήθεια της ζωγράφου Pamela Coleman Smith. Ο Waite είχε μοιηθεί στο ερημητικό τάγμα της Χρυσής Αυγής, σε μια από τις πιο σημαντικές αποκρυφιστικές ομάδες που ιδρύθηκε το 1888 από τον William Wynne Westcott, γιατρό και αρχιμασόνο, και το Samuel Mothers, ένα χαρακτήρα γεμάτο πάθος της βικτωριανής κοινωνίας της Αγγλίας. Ατλώντας από πολλές διαφορετικές σχολές του αποκρυφισμού, ο Mothers συνένωσε αιγυπτιακά συστήματα μαγείας με μαγικά κείμενα του Μεσαίωνα και εσωτερικά πιστεύω της Ανατολής, για να δημιουργήσει ένα λειτουργικό σύστημα μαγείας που ενσωμάτωνε επιπλέον και την Καμπάλα. Το 1903 ο Waite απέκτησε τον έλεγχο της Χρυσής Αυγής και μετέτρεψε το όνομά της σε ιερό τάγμα της Χρυσής Αυγής, προκειμένου να τονίσει τις περισσότερο χριστιανικές της καταβολές. Τη δεκαετία του 1940, ο Βρετανός αποκρυφιστής Aleister Crowley σχεδίασε την τράπουλα του Tot μαζί με τη Lady Frida Harris. Αυτός ο αμφιλεγόμενος μάγος, διαβόητος για τις ανορθόδοξες εφαρμογές του αποκρυφισμού και για τον εθισμό του στην ηρωίνη, ήταν επίσης μοιημένος στο τάγμα της Χρυσής Αυγής, αλλά δεν συγκέντρωνε τη συμπάθεια των άλλων μελών. Το 1907 λαιλάτισε τις ιδέες Χρυσής Αυγής και δημιούργησε το δικό του τάγμα, το ασημένιο αστέρι, το οποίο περιελάμβανε σεξουαλική και ερωτική μαγεία. Ο Crowley έγραψε πολλά βιβλία για διάφορες αποκρυφιστικές πρακτικές και ιδέες, και τη δεκαετία του 1960 έγινε μια τεράστια αναβίωση του έργου του. Γραμμένα με τρόπο ευφυή, τα βιβλία του συνθέτουν την αρχή της πρώτης ψυχολογικής προσέγγισης στη μαγεία και τον αποκρυφισμό. Η τράπουλα του Crowley ενσωματώνει αιγυπτιακό, ελληνικό, χριστιανικό και ανατολικό συμβολισμό, καθώς και πολλά στοιχεία από άλλα μονοπάτια του εσωτερισμού. Ο ίδιος πίστευε ότι το ταρό αποτελεί μια νοημοσύνη, μια ζωντανή δύναμη και ένα κλειδί για το αρχετυπικό κόσμο μέσα μας. Έκτοτε έχουν γραφεί και σχεδιαστεί εκατοντάδες βιβλία και τράπουλες για το ταρό. Το ταρό έχει γίνει κάτι περισσότερο από ένα εργαλείο για την πρόβλεψη της μοίρας. Είναι ένα περιεκτικό ταξίδι αυτογνωσίας, ένα μυστηριώδης και πανάρχαιο σύμβολο όλων όσων είμαστε. Γιατί άραγε χρησιμοποιούμε το ταρό? Το ανεκτήμητο στοιχείο σε αυτό το είδος σημαντικής τέχνης, το οποίο έχει ως στόχο την ενδοσκόπηση, είναι ότι τα χαρτιά δεν λένε ποτέ ψέματα. Φυσικά υφίσταται ακόμα η εικόνα του ταρό που προβλέπει το μέλλον, και ορισμένοι από εμάς θέλουν πραγματικά να μάθουν τι θα μας φέρει το μέλλον. Όσο δεν αρνούμαστε την ευθύνη για τις μελλοντικές μας επιλογές, ισχυριζόμενοι ότι τα χαρτιά πήραν την απόφαση για μένα, το ταρό κατά κάποιο τρόπο, μυστηριώδη τρόπο, φαίνεται να περιγράφει συγκεκριμένα είδη συμπεριφοράς. Η αλήθεια είναι το ταρό αντανακλά την ψυχολογική κατάσταση του ερωτώντα και καθρεφτίζει πάλι πίσω σε εσάς αυτό που ήδη είσαστε.
Τα ταρό είναι από τα ισχυρότερα εργαλεία για την ανάπτυξη της αυτογνωσίας. Δεν γνωρίζει χρονικά όρια. Το ταρό εμπνέει, ανοίγει μονοπάτια, προσφέρει καθοδήγηση και διαφοροποιεί σε τεράστιο βαθμό τον τρόπο που βλέπετε τη ζωή και αντιμετωπίζετε τις προκλήσεις της. Είναι ένα θαυμάσιο εργαλείο για αυτοανάλυση και αυτοβελτίωση. Τα ταρό όχι μόνο προσδίδει διορατικότητα όταν έρχεται η ώρα των αποφάσεων και σας κάνει να έχετε εμπιστοσύνη στο ένστικτο και τη διαίσθησή σας, αλλά σας ανοίγει και νέους ορίζοντες σε ζητήματα σχέσεων, καριέρας και προσωπικής ολοκλήρωσης. Αντλώντας μέσα από την ενέργεια της στιγμής, αντλείτε κυριολεκτικά μέσα από την ίδια την ψυχή σας. Διαθέτει επομένως τη δυνατότητα να σας οδηγήσει πιο κοντά στην πνευματική και ψυχική πλευρά της οντότητάς σας. Πώς αλήθεια λειτουργεί το ταρό? Αρκετοί πολιτισμοί άσκησαν τη μαντική τέχνη και ανακοίνωσαν προβλέψεις ή προφητείες για το μέλλον χρησιμοποιώντας διάφορα μέσα, από το ρίξιμο κλαδιών, νομισμάτων ή φύλλων τσαγιού μέχρι τις κινήσεις του νερού μέσα στις λακκούβες ύστερα από τη βροχή. Η επιθυμία του ανθρώπου να γνωρίσει τα μελούμενα είναι μια ιδιαίτερη ισχυρή τάση του. Φαίνεται όμως πως έχουμε χάσει τη συναίσθηση ότι υπάρχει κάτι άλλο, μια συνδετική δύναμη που διεισδύει παντού μέσα στο σύνολο των εκφράσεων της ζωής και της ύπαρξης. Η συνδετική αυτή δύναμη περιλαμβάνει το αποκαλούμενο τυχαίο και τυχαίο ανακάτεμα της τράπουλας και την επιλογή των χαρτιών του ταρό. Η πεποίθηση ότι η ζωή διέπεται από το δίδυμο του αιτίου και του αποτελέσματος, ότι η μόνη δύναμη και δυνατή σχέση μεταξύ δύο γεγονότων συνίσταται στο ότι το ένα προξένησε το άλλο, είναι μια σύγχρονη επιστημονική θεώρηση. Για παράδειγμα, χάλασε το αυτοκίνητο επειδή δεν πήγα στο συνεργείο όταν έπρεπε. Εν τούτης, υπάρχει μια πολύ πιο παλιά και καθολική πεποίθηση ότι τα πάντα στο σύμπαν αλληλοσυνδέονται και ότι τα συμβάντα και κινήσεις στο ζωδιακό κύκλο, στο φλιτζάνι του τζαγιού, στη ζωή κάποιου άλλου ανθρώπου ή οποιοδήποτε πάνω στη γη αποτελούν όλα μέρος μιας αόρατης δύναμης. Ο μεγάλος Ελβετός ψυχολόγος του 20ου αιώνα, Καρλ Γιούγκ, δημιούργησε τη λέξη συγχρονικότητα για να περιγράψει το γεμάτο νόημα περιεχόμενο τέτοιων συμπτώσεων. Πίστευε ότι το χαρτί του ταρό που επιλέγουμε παρακινείται από κάτι εσωτερικό το οποίο απαιτεί την έκφρασή του ή την εκδήλωσή του τη στιγμή εκείνη στον εξωτερικό χώρο. Η φαινομενικά τυχαία επιλογή των χαρτιών οποιαδήποτε στιγμή αποτελεί ισχυρή ένδειξη του νοήματος της στιγμής εκείνης. Είναι σχεδόν σαν τα χαρτιά να επιλέγουν εσάς, όσο και εσείς τα επιλέγετε. Όλοι μας αντιλαμβανόμαστε την πραγματικότητα μέσα από τα χρωματιστά γυαλιά της δικής μας προσωπικότητας. Κατά τον ίδιο τρόπο, προβάλλουμε τα εσωτερικά ζητήματά μας πάνω σε κάθε χαρτί του ταρό. Παρ' όλα αυτά, υπάρχει κάποιο μήνυμα σε κάθε σύμβολο και κάποιο νόημα πίσω από κάθε παράσταση του ταρό. Σε αντάλλαγμα, το χαρτί μας αφυπνίζει σχετικά με την ποικιλία και την ένταση στη διαμόρφωση της ανθρώπινης φύσης, η οποία μας δίνει απαντήσεις και λύσεις που ήδη γνωρίζαμε ασυνείδητα, αλλά δεν τολμούσαμε να πιστέψουμε ότι ήταν δυνατές. Το ταρό λειτουργεί επειδή κινεί τις χορδές που ηχούν στην ψυχή σας. Είναι η μουσική μέσα σας. Μια συμβολική γλώσσα. Τα ταρό είναι μια συμβολική γλώσσα, η οποία αντλεί από δύο πηγές συμβόλων. Η μία είναι οι αριθμοί και η άλλη οι εικόνες. Αυτά τα αρχαιτυπικά σύμβολα προκαλούν μέσα μας βαθιά συναίσθηση και συναισθήματα και μας συνδέουν με αιώνιους μύθους και συλλογικά όνειρα. Τα τριαντάφυλλα, για παράδειγμα, είχαν πάντα σχέση με την αγάπη, τον καλαμπόκι με τη γονιμότητα και τα βέλη με τη ζωτικότητα του πνεύματος. Ωστόσο, τα τριαντάφυλλα έχουν αγκάθια και μπορούν να μας πληγώσουν. Το δε μάτι του καλαμποκιού ξεραίνεται και μαδάει, όπως μπορεί να στερέψει και η δική μας γόνιμη δημιουργικότητα. Το κάθε χαρτί διηγείται και μια ιστορία για το δικό μας προσωπικό ταξίδι ανά πάσα χρονική στιγμή, ενώ η ερμηνεία μας και η σχέση μας με τα σύμβολα είναι αυτές που διευρύνουν την ιστορία.
Κάνουμε ανάγνωση του ταρό σαν να διαβάζουμε ένα βιβλίο, αλλά όπως συμβαίνει και σε οποιαδήποτε άλλη γλώσσα, χρειάζεται χρόνο για να το μάθουμε καλά. Στην πραγματικότητα δεν υπάρχουν καθόλου ακριβή ή ορθά νοήματα για τον κάθε χαρτί ή για τον κάθε σχεδιασμό, επειδή η γλώσσα του ταρό είναι εξαιρετικά πλούσια και αλλάζει μαζί σας. Ο συνειρμός είναι ένα βασικό θέμα στο ταξίδι μας με το ταρό. Τη λέξη κανάτα, για παράδειγμα, θα τη συσχετίζετε αυτόματα με μια κανάτα, αλλά τι είδους κανάτα? Μεγάλη, ελλειπτική, μακριά, στενή, κοντόχορτρη, γυάλινη, κεραμική, μεταλλική, χρωματιστή ή με σχέδια? Ο καθένας μας έχει και μια διαφορετική αντίληψη της λέξης κανάτα, αν πρόκειται για μια κοινή λέξη. Όταν αρχίσετε να δουλεύετε με τους συνειρμούς των λέξεων, διαπιστώνετε πόσο σημαντικό να εργάζεστε κατά τον ίδιο τρόπο με τα σύμβολα. Λοιπόν, τι συμβαίνει με την ίδια λέξη ταρό? Τι συνειρμούς δημιουργείτε? Σας κάνει να αισθάνεστε γεμάτη περιέργεια, δυσπιστία, ενδιαφέρον? Σας γοητεύει, σας τρομοκρατεί ή σας εμπλουτίζει? Αφιερώστε χρόνο για να σκεφτείτε τι είναι αυτό που προβάλλετε πάνω στη λέξη ταρό και γιατί δημιουργεί διάφορους συνειρμούς μέσα σας. Φτιάξτε ένα κατάλογο και παίξτε με τις ιδέες ώστε να ανακαλύψετε περισσότερα πράγματα για τον τρόπο με τον οποίο λειτουργούν οι συνειρμοί και τα δικά σας συναισθήματα σχετικά με τα ταρό. Κοιτάξτε σε ένα καθρέφτη, μέσα στο νερό ή σε μια βιτρίνα καταστήματος για την αντανάκλασή σας. Προφανώς βλέπετε τον εαυτό σας. Είστε όμως πραγματικά όπως σας βλέπουν οι άλλοι? Μήπως η αντίληψή σας είναι χρωματισμένη από αυτό που επιθυμείτε να δείτε? Κατά τον ίδιο τρόπο το ταρό είναι ένας καθρέφτης. Οι προβολές σας για την αγάπη, τη ζωή, τις ελπίδες και τους φόβους ρίχνονται πάνω στα χαρτιά, όπως και στο γυαλί του καθρέφτη. Αυτό που διαβάζετε σε συσχετισμό με την κατά τα φαινόμενα τυχαία επιλογή των χαρτιών είναι, για την ακρίβεια, όλες αυτές οι προβολές που επιστρέφουν πίσω σας σε μια γλώσσα μυστική που θα μάθετε να καταλαβαίνετε. Όταν αρχίσετε να αναπτύσσετε την ικανότητα να διαβάζετε τη γλώσσα των χαρτιών, τόσο πιο αντικειμενικά συνδέεστε με εκείνα τα αρχετυπικά θέματα και τους μύθους που διαποτίζουν τη δική σας ζωή. Μπορεί να χρωματίσετε την εικόνα σας με φαντασιώσεις αυτού που θα θέλατε να είναι, ή ίσως να καλύπτετε τα αληθινά χαρακτηριστικά σας ανάλογα με τις προσδοκίες των άλλων, σύμφωνα με το τι είναι στη μόδα, για παράδειγμα. Σε αυτή την περίπτωση θα χρειαστεί να είστε αρκετά τυχεροί για να γίνετε αντικειμενικοί και να δείτε μέσα από το χρωματισμό των ατομικών σας φακών αυτό που πραγματικά είστε. Τα ταρό είναι ένας αντικειμενικός καθρέφτης. Φυσικά, μπορεί πάντα να προβάλλετε στα χαρτιά τους δικούς σας προβληματισμούς, συμπλέγματα ή τις ελπίδες και τους φόβους σας. Αλλά η ειρωνία είναι ότι τώρα μπορείτε πλέον να διακρίνετε αυτό που είστε μέσα από τις αποκαλύψεις της συμβολικής γλώσσας του ταρό. Μερικές φορές μπορεί να μην σας άρεσε αυτό που βλέπετε, όμως αυτό που συμβαίνει επειδή το ταρό είναι ένας αντικειμενικός καθρέφτης που λέει πάντα την αλήθεια.